Πάλι ο Ζόργκ. Θα γυρίσει χαμηλά στην κίνηση. Το σούτ του Μεχμέντι. Ο Κοντρέρας δεν μπορεί να απομακρύνει. 1-0 η Φράιμπουργκ με τον Μεχμέντι. Στο τρίτο λεπτό. Χάνκε, δεξιά ο Μούιτζα. Σέντρα του για τον Μεχμέντι. Βρίσκει ο Μανολάς την μπάλα πρώτος. Ο Ζόργκ τρέχει και δεν θα αφήσει την μπάλα να βγει. Σέντρα με το δεξιά τον αριστερό μπακ για τον Χάνκε. Πιο ψηλά από ό,τι θα ήθελε η μπάλα. Κλάους. Μούιτζα. Σούστερ ψηλά. Κατέβασμα μέσα στην περιοχή. Ο Σμιτ κάνει το 2-0 για τη Φράιμπουργκ στο 15. Δύο περσινοί ήρωες της κερκίδας της Φράιμπουργκ που έχει αρκετούς φίλους εδώ. Συνεργάζονται. Ο Σούστερ σηκώνει την μπάλα, ο Σμιτ κατεβάζει και εκτελεί για το 2-0. Σάμαρης το σκέφτεται και το κάνει το σουτ. Καλό σουτ. Εντυπωσιακή επέμβαση του Σβόλοφ στο 18. Πολύ καλό σουτ από το Σάμαρη. Είναι 3 με 3 στην επίθεση της Φράιμπουργκ και ο Μανολάς έμεινε πίσω. Βγαίνει ο Μεχμέντι απέναντι από το Μέγερη, τον Μπλασάρη και η μπάλα είναι στα δίκτυα. 3-0 στο 21. Δεύτερο γκολ από τον Μεχμέντι στο μάτς. Το φάουλ το εκτελεί ο Χολέβας. Χαμηλά πρωτοδοκάρι, απευθείας. Πρόλαβε ο Σβόλοφ, λέει η βοηθός, στο 23. Φεύγει ο Κλάους τώρα, πολύ ψηλά η άμυνα του Ολυμπιακού και κερδίζει το pressing μια μπάλα. Με το face αναπερνάει στον Ντομίνγκε στο shoot, out, στο 26. Σάμαρης πάει και να βοηθήσει στην επίθεση. Σαλίνο κάνει σέντρα ψηλά, δεύτερο δοκάρι για τον Μήτρογλου που κατεβάζει ωραία. Κόβει προς τα έξω την μπάλα για τον Μανιάτη που έχει χώρο για το σουτ και το κάνει στο δοκάρι. Άτυχος ο Μανιάτης στο 29. Φερνάντες, λάθος, πάλι ο Φέισα κλέβει μπάλα. Ντομίνγκες, ανεβαίνει ταχύτατα ο Σαλίνο. Ντομίνγκες ψάχνει τον Μήτρογλου, η κεφαλιά, φεύγει η μπάλα από τον Σβόλοφ. Και δεν πέρασε την τελική γραμμή, πρόλαβε ο τερματοφύλακας της Φράιμπουργκ. Διαμαντάκος με τον Γκίντερ στην πλάτη του γυρίζει χαμηλά για τον Τάτο που δεν κατάφερε να απειλήσει. Διαμαντάκος που έκανε πολύ καλό πρώτο παιχνίδι με την Σίμουρκ. Πέτυχε και τον γκολ. Ο Τάτος από κοντά κλέβει την μπάλα από τον Μπάτς. 3-1 με τη συμπλήρωση 47 λεπτών στο μάτς. Παίζουν πολύ με τον τερματοφύλακα τους, είπαμε, οι Γερμανοί και εδώ το εκμεταλλεύεται ο Ολυμπιακός. Πρεσάρει ακόμη πιο ψηλά. Ο Τάτος μειώνει από το λάθος του Μπάτς. Λικογιάννης, Γκρέκο. Γρήγορα ο Φερνάνδες. Λικογιάννης, ωραία για το Βάις και φεύγει ο Λικογιάννης στη γραμμή αριστερά. Ο Βάις του περνάει την μπάλα. Λικογιάννης τώρα γυρίζει προς το Διαμαντάκο που θα σουτάρει. Κόρνερ. Ωραία προσπάθεια. Στο 52. Μασάντο γεμίζει ωραία προς το Διαμαντάκο. Το σουτ, out, το Σιώβας. 53. Μασάντο εκτελεί. Ο Διαμαντάκος out. Στο 56. Για μία ακόμη φορά σε πολύ καλή θέση. Ντεβινσέντη. Του πήρε την μπάλα ο Γκεντέ. Κάνει καλή διαγωνία κίνηση ο Φράις. Αυτόν ψάχνει ο Φράις. Αφήνει την μπάλα. Ευκαιρία για την Φράιμπουργκ. Ο Κάρολ θα κάνει σπουδαία επέμβαση και θα σταματήσει τον Χούφλερ στο 68. Τελευταίο 20 λεπτό στο μάτς. Ο Γκεντέ την κεφαλιά το Σιώβα. Παπάζογλου στον Κάρολ. Ο οποίος μπλέκεται εκεί. Χάνει την μπάλα. 4-1. Η Φράιμπουργκ πετυχαίνει γκολ στο 71. Ό,τι συνέβη στον Μπάτς από την άλλη πλευρά. Έχετε εδώ, παίρνει την μπάλα και σκοράρει ο Τζουκ.
Βάης με τη βοήθεια και του διαιτή μπάλα στον Καραγκούνη. Κοντά του η Μπαγάσα, το 1-2 με τον Καραγκούνη. Πολύ ωραία, γυρίζει. Φετφατζίδης, τον σταματάει ο Μπάτς. Ο Λαϊτάν 4-2 στο 73. Πολύ ωραία προσπάθεια, οργανωμένη προσπάθεια. Πολύ καλή συνεργασία βέβαια του Καραγκούνη με τον Ιμπαγάσα. Ο Μπάτς κάνει την πρώτη επέμβαση, δεν μπορεί να σταματήσει τον Λαϊτάν που από κοντά πετυχαίνει το πρώτο γκολ της καριέρας του με την φανέλα του Ολυμπιακού στο 73. Ο Βάης για το Μασάντο που έχει χώρο και καλό σουτ. Το κάνει σιρτό, δύσκολα. Ο Μπάτς θα αποκρούσει.